What you gonna do when they come for you? Bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? When you were 8 and you had bad traits, you go to school and learn the golden rule. So why are you acting like a bloody fool? If you get hot, then you must get cool. Bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? You chuck it on that one, you chuck it on this one, you chuck it on your mother and you chuck it on your father, you chuck it on your brother and you chuck it on your sister, you chuck it on that one and you chuck it on me. Bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, what you gonna do? Πολύ καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Όπως καταλάβατε, πρόσωπο έκπληξη είναι δίπλα μου, δεν είναι ο Θανάσης Μυριουνής. Special έκπληξη. Special έκπληξη, βιάζεται να ξεκινήσει την εκπομπή του, φαίνεται μια ώρα νωρίτερα. Λοιπόν, για όσους δεν κατάλαβαν, δίπλα μου ο Θήμιος Μάτζιος. Καλησπέρα Νίκο, καλησπέρα σε όλους τους φίλους ακροατές. Θα αντικαταστήσει το Θανάση σήμερα, γιατί έμπλεξε από ό,τι μου είπε σε ένα επεισοδιακό παιχνίδι. Είχε πάει να δει β' ερασιτεχνικό, πρώτο όμιλο, και στο νησί, δεν ξέρω τώρα, θα δω με ποιον έπαιζε ο αετός νήσου, και ήταν επεισοδιακό το παιχνίδι. Ωραία, θα έχουμε και... Θα έχουμε ρεπορτάζ, ναι. Έτσι. Θα έχουμε παραλειπόμενα. Θα μας τα πει όταν θα έρθει. Λοιπόν, τα κακά παιδιά του Studio E θα είναι μαζί σας, όπως ακούσατε, την επόμενη ώρα. Θα είμαστε μαζί δηλαδή μέχρι τις 8. Θα συζητήσουμε όλα τα τελευταία νέα από την επικαιρότητα, την αθλητική επικαιρότητα. Ο Παζιάννα βέβαια βρίσκεται σε μια περίοδο μήνυ προετοιμασίας, καθότι δεν υπάρχουν αγωνιστικές υποχρεώσεις το προσεχές Σαββατοκύριακο. Σε όλα αυτά τα οποία θα συζητήσουμε εδώ πέρα μπορείτε και εσείς να συμμετέχετε. Υπάρχουν αρκετοί τρόποι επικοινωνίας μαζί μας. Καταρχήν μπορείτε να μας παρακολουθείτε live στην ιστοσελίδα μας, στο www.studioepsilon.gr. Από εκεί λοιπόν μπορείτε και να μας ακούσετε αλλά και να μας δείτε, καθώς η super web κάμερα εδώ του Θήμιου με την πανοραμική άποψη μας δείχνει πεντακάθαρα, έτσι δεν είναι, Θήμιο? Πεντακάθαρα, ναι, και τέλεια ακουστική. Και έχω, σου λέω, αισθάνομαι ότι κάποιος με παρακολουθεί από ψηλά με αυτή την web κάμερα. Ελικόπτερο κανονικά. Λοιπόν, στο Twitter μπορείτε να μας ακολουθείτε, Twitter παπάκι Studio 103 FM, πρόταση για follow, και πες εσύ τα υπόλοιπα για να... Βασικά σε 13 λεπτά από τώρα θα πέσει ο πρώτος διαγωνισμός στο Facebook. Στο εικονίδιο διαγωνισμός θα κάνετε ένα κλικ εκεί και θα δείτε το διαγωνισμό. Είναι ένας πολύ ιδιαίτερος διαγωνισμός που αποφασίσαμε να τρέξει μέχρι τέλη Σεπτεμβρίου, με δώρο μια φωτογραφική μηχανή Nikon. Wow. Και ο διαγωνισμός θα έχει σαν κύριο θέμα την αποθανάτηση κάποια στιγμής, ενώ κάποιος φιλάθλος παρακολουθεί έναν αγώνα, είτε είναι σε ένα γήπεδο, είτε είναι σε ένα καφέ, είτε στο σπίτι του με φίλους, πάντα με φίλους. Δεν το κατάλαβα αυτό, τι θα γίνει ακριβώς? Καθόμαστε εμείς οι δύο και βλέπουμε τον αγώνα. Ναι. Έτσι. Και μας τραβάνε μια φωτογραφία. Πρέπει να είναι έτσι λίγο ευρηματική φωτογραφία. Ναι. Οι φίλοι μας θα το ανεβάζουν στη σελίδα μας στο Facebook και η φωτογραφία με τα περισσότερα like θα κερδίσει τη φωτογραφική μηχανή της Nikon. Ωραίο. Μου αρέσουν αυτά. Οπότε ξεκινήστε από τώρα. Μάλλον πως σε 15 λεπτά είπες? Θα βγει η ενημέρωση κατευθείαν στο Facebook. Οπότε καλείτε και τους φίλους σας, όσοι δεν είναι φίλοι, όσοι δεν έχουν κάνει like στη σελίδα μας, να κάνουν το like και να ποστάρουν εκεί τις φωτογραφίες τις οποίες έχουν από κάποια συγκεκριμένη καλή στιγμή. Ωραία. Λοιπόν, για πάμε και να θυμίσουμε και τους υπόλοιπους τρόπους επικοινωνίας. Εδώ με τα κακά παιδιά του Studio E. Εσύ δεν συγκαταλέγεις τα κακά παιδιά ακόμη, εντάξει? Από ό,τι έχω μάθει, είμαι οριακά. Είσαι οριακά, Μάλιστα. Καλό είναι αυτό, γιατί μπορεί κάποιος να τους βολεύει να είμαστε κακοί, γιατί μπορεί να αισθάνονται καλά, έτσι, δεν ξέρω. Ναι. Οπότε δεν πρέπει να μας απασχολεί αυτό. Εμένα δεν με απασχολεί καθόλου. Ωραία, καλό αυτό. Λοιπόν, έχουμε
και το τηλέφωνο μας, το 2651 11 65 88, που μπορούν οι φίλοι ακροατές, αν θέλουν να παρέμβουν και να πούν οτιδήποτε, να καλέσουν. Και φυσικά έχουμε τη δυνατότητα και να στείλετε από σήμερα μάλλον, και SMS στο 694 99 30 100. Στέλνετε λοιπόν το μηνυματάκι σας και το διαβάζουμε κατά τη διάρκεια της εκπομπής. Επαναλαμβάνω, στο 694 99 30 100. Δεν χρειάζεται να γράψετε κάτι μπροστά, γράφετε ό,τι θέλετε και το διαβάζουμε εκεί, να μην είναι υβριστικό βέβαια. Και το email στο οποίο μπορείτε να στέλνετε δωρεάν τα ηλεκτρονικά σας μηνύματα είναι το info@studioe.gr. Λοιπόν, έλεγα και πριν Θήμη, ότι βιάζεσαι να έρθεις εδώ στο στούντιο να αναλάβεις δράση, γιατί αμέσως μετά τη δική μας εκπομπή, να πούμε ότι το Θανάση τον περιμένουμε, θα είναι εδώ σε λίγο μαζί μας, είδα ότι ακολουθεί μια συνέντευξη έκπληξη με τον πρόεδρο του Ερασιτέχνη, τον Χρήστο τον Τζάγκα. Ναι, έχει πάρα πολύ καιρό να μιλήσει ο πρόεδρος του Ερασιτέχνη, ο Χρήστος Τζάγκας, και θα το κάνει σε σένα. Δηλαδή, αυτό θέλω να μας πεις έτσι πώς το κατάφερες, γιατί έχει πραγματικά πολύ καιρό να μιλήσει, να ανοίξει τα χαρτιά του και μιλάει στην εκπομπή Behind the Brand. Θέλεις να μας εξηγείς λίγο τι ακριβώς σημαίνει αυτό, γιατί πολλοί κόσμος μπορεί να τα ακούει να μην το καταλαβαίνει όμως. Ναι, είναι μια εκπομπή η οποία ουσιαστικά θα έχει σαν στόχο να γνωρίσουμε κάποιους, να το πούμε, ήρωες, κάποιους οποίοι με τη δουλειά τους αναδεικνύουν ένα σύλλογο αθλητικό, μια εταιρεία, και να μας βοηθήσουν να καταλάβουμε πώς ακριβώς το πετυχαίνουν αυτό. Μάλιστα, οπότε δηλαδή την τιμητική του θα έχει ο πρόεδρος του Ερασιτέχνη, ο Χρήστος Τσάγκα, σήμερα, και θα προσπαθήσει να αναδείξει προφανώς το έργο του στον Ερασιτέχνη, έτσι. Ναι, πολύ μεγάλο έργο, το οποίο φαίνεται σε όλα τα τμήματα του Ερασιτέχνη και θα μας βοηθήσει να το καταλάβουμε όλοι. Ωραία, θα την ακούσουμε με ενδιαφέρον αυτή τη συνέντευξη. Λοιπόν, τώρα να περάσουμε λίγο στα δικά μας, στην δική μας επικαιρότητα. Δεν υπάρχει κάτι το ιδιαίτερο βέβαια, από την άποψη ότι μετά το πέρας της δεύτερης αγωνιστικής είναι ευκαιρία για όλες τις ομάδες να ξεκουραστούν κάπως, να γεμίσουν τις μπαταρίες τους, όχι ότι τις άδειασαν βέβαια, 2 αγωνιστικές έχουν γίνει. Παρ' όλα αυτά όμως πολλά κακό κείμενα σίγουρα τα έχουν ήδη εντοπίσει οι προπονητές και θα προσπαθήσουν να τα διορθώσουν μέσα από την δουλειά που θα γίνει αυτές τις 2 εβδομάδες μέχρι να ξαναξεκινήσει το πρωτάθλημα. Θα μου πείτε βέβαια, είναι δυνατόν τα κακό κείμενα τα οποία παρατήθηκαν να διορθούν τόσο εύκολα? Όχι βέβαια, όμως όπως και αν έχει, σίγουρα όταν μια ομάδα δεν είναι απολύτως έτοιμη, όταν υπάρχει διακοπή στο πρωτάθλημα, αυτό είναι ωφέλιμο. Και ο χρόνος λειτουργεί ευεργετικά, λειτουργεί υπέρ της. Δεν ξέρω αν συμφωνείς, Θημίο. Νομίζω ότι για τις περισσότερες ομάδες είναι καλή αυτή η διακοπή του πρωταθλήματος, γιατί σχεδόν όλες, από όσες είδαμε τουλάχιστον, δεν έδειξαν ότι είναι έτοιμες. Όπως κάθε χρόνο βέβαια συμβαίνει κάτι τέτοιο. Ναι, και φέτος που είναι πολύ ιδιάζουσα η περίπτωση του πρωταθλήματος και έτσι όπως είναι στημένες οι ομάδες με παίχτες όχι και τόσο πολύ μεγάλης αναγνωρισμένης αξίας, πιστεύω ότι θα είναι καλό, αρκεί να υπάρχει όρεξη για δουλειά. Έτσι ακριβώς. Βέβαια να πούμε ότι δεν χρειάζεται μάλλον να υπερθεματίσουμε σε αυτό, το βλέπετε όλοι, καταλαβαίνετε τι συμβαίνει, παρακολουθούμε ίσως το φτωχότερο πρωτάθλημα από καταβολή σε επαγγελματικού πρωταθλήματος. Βέβαια δεν ξέρω τι συνέβαινε τα πρώτα χρόνια, αλλά νομίζω ότι έχουμε φτάσει σε ένα οριακό σημείο. Διάβασα και ένα θέμα το οποίο ανέδειξε η εφημερίδα Goal χθες, το οποίο πραγματικά δείχνει τη γύμνια του ελληνικού πρωταθλήματος, με την έννοια ότι είχαμε συνηθίσει, στη λογική μάλλον, το ότι είχαμε συνηθίσει να βλέπουμε ανταγωνιστικές ομάδες, είχαμε συνηθίσει να βλέπουμε παιχνίδια που κρατούσαν το ενδιαφέρον, και τώρα είδαμε ξαφνικά μια καθίζηση των περισσότερων ομάδων. Είναι χαρακτηριστικό, Θήμιο, ότι ο Πανιώνιος είναι η ομάδα η οποία έχει την πρώτη θέση σε μια ιδιότυπη πυραμίδα μεταξύ των ομάδων που κατέβασαν τα μπάτζετ τους. Όλες οι ομάδες πράξαν αυτό, πλην των ομάδων που ανέβηκαν από τη Football League. Λογικό, αυτές ανέβασαν για το μπάτζετ, το διατήρησαν ίδιο. Όλες οι υπόλοιπες όχι απλά το περιόρισαν, αλλά το
θα έλεγα δραματικά το μείωσαν, κάτω από το 50%. Ο Πανιόνιος κρατάει λοιπόν τα πρωτεία με 82,5% μείωση στο budget σχέση με την περσινή σεζόν. Ο Πας Γιάννα, η δική μας ομάδα δηλαδή, φτάνει στο 50% η μείωση αυτή, δηλαδή είναι 48,7%, ενώ τη μικρότερη μείωση έχει κάνει και ο Ολυμπιακός, ο οποίος και αυτός όμως έχει κάνει μείωση, έφτασε μάλλον η μείωση στο budget του Ολυμπιακού περίπου σε ένα ποσοστό της τάξης του 8%. Και αν αναλογιστούμε ότι πέρυσι για παράδειγμα ο Πας το ακριβότερο συμβόλαιο του ήταν κοντά στις 300.000 ευρώ και ήταν αυτό του Ζαΐρη, φέτος έχει πέσει στις 150.000 ευρώ το ακριβότερο συμβόλαιο και δεν ξέρω αν είναι και τόσο ακριβώς, δηλαδή 150.000, κάπου εκεί είναι του Λίλα. Δηλαδή καταλαβαίνεις ότι έχουν γίνει δραματικές μειώσεις και δεν θα μπορούσε να γίνει διαφορετικά, έτσι. Ξέρεις τι πιστεύω όμως, αρκεί τα νούμερα αυτά τα οποία δίνουν στην δημοσιότητα να είναι πραγματικά, γιατί όλα αυτά τα νούμερα δίνονται από εμπορικής καθαρά αξίας για το βασικότερο λόγο, για το business plan το οποίο κατατίθεται και πρέπει να είναι θετικό. Που σημαίνει ότι αν πάμε με το σκεπτικό το οποίο έχει αυτό το οποίο συμβαίνει στην Ελλάδα, το συμβόλαιο να είναι μικρό και να υπάρχει ένα ιδιωτικό συμφωνητικό από κάτω, αυτά δεν φαίνονται φυσικά, έτσι. Καλά, ναι, σωστό και αυτό. Υπάρχουν πάντα τα λεπτά γράμματα, τα μικρά μάλλον γράμματα ενός συμβολέου, στα οποία εμείς ποτέ δεν γινόμαστε κοινωνία, οπότε δεν τα γνωρίζουμε για το συμβόλαιο με βάση τα επίσημα στοιχεία που έχουν έρθει στην δημοσιότητα. Ναι, αυτά που έχουν δοθεί τέλος πάντων. Έτσι. Εντάξει, σίγουρα μιλάμε πάντως για ένα φτωχό πρωτάθλημα και αυτό έχει γίνει αντιληπτό από τις πρώτες δύο αγωνιστικές που δεν πρόσθεσαν κάτι το ιδιαίτερο και νομίζω ότι ακόμη και ο κόσμος που κάθεται σπίτι του για να παρακολουθήσει ένα παιχνίδι δύσκολα τα καταφέρνει να δει έναν αγώνα από την αρχή μέχρι το τέλος. Ναι, και το αξιοσημείωτο είναι, αν παρατηρήσει κάποιος, μάλλον τα εισιτήρια τα οποία έχουν κοπεί και τις δύο αυτές αγωνιστικές, που ουσιαστικά δεν φτάνουν ούτε έναν μεγάλο περσινό αγώνα. Δεν γεμίζουν ένα Καραϊσκάκι καταρχήν. Ναι. Τα εισιτήρια των δύο πρώτων αγωνιστικών από όλα τα παιχνίδια. Βάζω μέσα και τον Ολυμπιακό που 8.000 εισιτήρια έκοψε 7 κάπου εκεί με το Λεβαδιακό. Δηλαδή είναι γενικό το φαινόμενο, έτσι. Κατά τα άλλα, τι να πεις πραγματικά για ένα πρωτάθλημα που θέλει να λέγεται πρωτάθλημα Super League, αλλά νομίζω βάσει η ποιότητα των ομάδων είναι πολύ πιο κάτω. Έχει χάσει βασικά την εμπορική του έγκλη, το πρωτάθλημα την έχει χάσει από πέρσι. Δεν υπάρχει ουσιαστικά κάτι το οποίο να κεντρήσει κάποια εταιρεία έτσι ώστε να διαφημιστεί στη Super League. Σωστό. Λοιπόν, τώρα κατά τα άλλα, εντάξει, το βραβείο του Best Goal για την αγωνιστική δεν φαντάζομαι ότι είχατε αμφιβολία που θα καταλήξει. Ο Ντεβισένε το κέρδισε με τα ποσοστά να είναι συντριπτικά υπέρ του, δεν θα μπορούσε να γίνει διαφορετικά. Είναι το γκολ της ίσως του αιώνα. Αν το χάναμε αυτό, έτσι. Μιλάμε τώρα ότι δεν έχει ξαναγίνει τέτοια ψηφοφορία με τέτοια ποσοστά. Ο Ντεβισένε λοιπόν συγκέντρωσε το 86,84% των ψήφων. Ακολούθησε ο Βελάσχης του Παναθηναϊκού που πέτυχε το πρώτο γκολ στο μάτς Παναθηναϊκός Πας Γιάννα με 7,71 και ο Αναστασάκος του Πλατανιά με 5,45 για τον γκολ που πέτυχε εναντίον του Παναθηναϊκού. Ήρθε τρίτος και καταϊδρωμένος. Εντάξει, ο Ντεβισέντη αυτό το γκολ μάλλον θα το θυμόμαστε για πάρα πολύ καιρό και θα παίζει στα highlight αθλητικών εκπομπών. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Κέρδισε λοιπόν τον τίτλο του καλύτερου γκολ της αγωνιστικής. Όσον αφορά τον MVP της αγωνιστικής, τον τίτλο του MVP, αυτός πήγε στον Ρούμπεν Ράγιο στο Αστέρα Τρίπολης, έναν πολύ καλό ποδοσφαιριστή που ξεχώρισε και στον αγώνα με την Κέρκυρα, με την παρουσία του στο παιχνίδι με την Κέρκυρα. Πήρε το 51,98% των ψήφων. 24,53% πήρε ο Τζιμπούρ που ήρθε δεύτερος και τρίτος ο Μάρκος Μαραγκουδάκης του Πλατανιά. Οριακά έχασε το Τζιμπούρ, 23,49% το ποσοστό των ψήφων που συγκέντρωσε.
Κατά τα άλλα, στην φτωχή μας ελληνική ποδοσφαιρική πραγματικότητα, είχαμε και το πρώτο διαζύγιο ομάδας με προπονητή πριν καν συμπληρωθεί 28 Οκτωβρίου, που είναι παραδοσιακά η παρέλαση 28 Οκτωβρίου, είναι παραδοσιακά η ημερομηνία που δίνουν τις εξετάσεις στους προπονητές. Ο Αρβανιτίδης δεν έμεινε καθόλου ευχαριστημένος από την ήττα της ομάδας του από τον Πανιόνιο, την εντός έδρας ήττα της Βέρειας από τον Πανιόνιο, και δείξε την πόρτα της εξόδου στο Χάβο. Πώς το βλέπεις αυτό? Επειδή χθες το βράδυ, τη στιγμή την οποία έγινε, παρακολουθούσα το Μετρόπολης, τον σταθμό τον οποίο συνεργαζόμαστε, το Μετρόπολης, Αθλητικό Μετρόπολης 95,5, παρατήρησα σε κάποιο σημείο ότι οι συνάδελφοι εκεί σημείωσαν ότι ο κύριος Χάβος θα δώσει μια συνέντευξη τύπου για να δικαιολογήσει το γιατί απομακρύνθηκε. Είναι αλήθεια αυτό? Δεν το γνωρίζω, πως δεν το ακούω αυτό. Εντάξει, να πει προφανώς τους λόγους που θεωρεί ο ίδιος ότι απομακρύνθηκε. Τώρα δεν ξέρω, δεν είναι δυνατόν να συντρέχουν πάντως για μένα αγωνιστικοί λόγοι, με την έννοια ότι μόλις 2 αγωνιστικές γίνανε. Μπορεί η Δεβέρη να έχει 2 σέρι μάτς μέσα στην έδρα της, αλλά έπαιζε το πρώτο αγωνιστικό που έδειξε καλό πρόσωπο με τον πρωταθλητή Ολυμπιακό, όπου θα μπορούσε πολύ εύκολα, μάλλον θα μπορούσε κάλλιστα να μην χάσει εκείνο το παιχνίδι. Εντάξει, ήταν άτυχη στο παιχνίδι ίσως με τον Πανιόνιο, ίσως κακή, αλλά δεν είναι δυνατόν ο προπονητής να κρίνεται από ένα παιχνίδι. Δηλαδή τώρα αυτές είναι λογικές οι οποίες δεν οδηγούν πουθενά. Δεν έχει ποδοσφαιρική λογική μια τέτοια κίνηση. Δεν ξέρω. Εγώ διάβασα σήμερα στο ρεπορτάζ εκεί της Βέρειας ότι ο Αναστασιάδης και ο Λεμονής προβάλλουν στο φαβορί. Αυτό άκουσα και εγώ το πρωί στις εκπομπές του Μητρόπολης. Για να λάβουν τεχνική ηγεσία στη θέση του Χάβου. Βέβαια, ο Αναστασιάδης, ξέρεις, ήταν ο διακαής πόθος του Αρβανετίδη, διακαής πόθος του από το καλοκαίρι. Ο πνευματικός τι είχε πει? Ο πνευματικός δεν ξέρω τι είχε πει για Βέρεια. Προφανώς για να μην πάει θα είχε πει όχι. Πρέπει να το ψάξουμε λίγο αυτό. Θα είχε πει όχι, αλλά τώρα ίσως άλλαξαν τα δεδομένα. Ίσως πάρει εντολή να πάει εκεί. Οπότε θα δούμε, ξέρεις, επειδή προπονητικά ο Αναστασιάδης είναι σίγουρα πάρα πολύ καλός, το είδαμε αυτό, το βιώσαμε από κοντά. Νομίζω ότι αν τυχόν τελικά αυτή η συνεργασία επιτευχθεί, θα δούμε διαφορετική Βέρεια στη συνέχεια. Βέβαια έχουμε καιρό να τα συζητάμε αυτά. What's the time? Seems it's already morning. I see the sky, it's so beautiful and blue. The TV's on, but the only thing showing is a picture of you. Oh, I get up and make myself some coffee. I try to read a bit, but the story's too thin. I thank the Lord above, you're not here to see me in the shape I'm in. Spending my time watching the days go by, feeling so small.
so cold, but I don't know what to tell you. I leave a kiss on your answering machine. Oh, help me please, is there someone who can make me wake up from this dream? Spending my time watching the day. Λοιπόν, μετά από αυτό το ευχάριστο έτσι, μουσικό διάλειμμα, θα περάσουμε και στη δεύτερη ομάδα σήμερα της πόλης, δεύτερη επαγγελματική ομάδα, τη Δόξα Κρανούλας, η οποία αθόρυβα αλλά εντατικά συνεχίζει την προετοιμασία της για την έναρξη του πρωταθλήματος της Football League 2. Έχει κάνει αρκετές μεταγραφές, έχει αλλάξει ριζικά το ρόστερ σε σχέση με την περσινή περίοδο και έχει, θα έλεγα ότι πάλι μας εξέπληξε έτσι, μάλλον δεν μας εξέπληξε, ήταν πιστή στο ραντεβού της έτσι, με την συνέπεια που τη διακρίνει, καθώς κατάφερε να γίνει πάλι μια από τις πρώτες ομάδες οι οποίες πήραν αδειοδότηση από την Επιτροπή Επαγγελματικού Αθλητισμού για το πρωτάθλημα της Football League 2. Θα έχουμε μια τηλεφωνική συνομιλία με τον πρόεδρο της Κρανούλας, τον κύριο Δημήτρη Κασί, ο οποίος φέτος εκτελεί πλέον χρέη προέδρου. Λοιπόν, κύριε Κασί, καλησπέρα. Καλησπέρα σας και τους ακροατές. Λοιπόν, φέτος θα είναι σίγουρα μια πολύ διαφορετική χρονιά, όχι μόνο για την Δόξα, αλλά για τις περισσότερες ομάδες της Football League 2. Όταν βλέπουμε στη Super League να υπάρχει τέτοια ανέχεια, φανταστείτε τι γίνεται παρακάτω. Αλλά η Δόξα τουλάχιστον μπορεί και κρατά ψηλά ακόμα τη σημαία της αξιοπρέπειας. Είναι έτσι τα πράγματα? Πράγματι τα πράγματα πάντως θα είναι πάρα πολύ δύσκολα. Γενικά το βιώνουμε κάθε μέρα στο τέλος στην κοινωνία μας, όπου κινούμαστε τα πράγματα είναι πάρα πολύ δύσκολα. Φαντάζομαι ότι πολύ περισσότερο στο ποδόσφαιρο. Από εκεί και πέρα, όπως είπατε και εσείς, τα προβλήματα που υπάρχουν στο Super League, έξω από άλλες κλιματικές άλλες θέσεις που επιτήρηση και άλλες θέσεις πέντε να παρακολουθούν και αυτοί από μακριά. Φαντάζομαι ότι γίνεται στις μικρότερες κατηγορίες όπως είναι η Football League 1 και η Football League 2. Από εκεί και πέρα, όλοι μας θα προσπαθήσουμε να δώσουμε το κέντρο μας σε αυτό, να μπορέσουμε να μπορέσουμε να ανταπεξέλθουμε, αλλά τα πράγματα είναι δυστυχώς πάρα πολύ δύσκολα για όλα. Μιλάμε με τα σημερινά τα δεδομένα. Για δώστε μας λίγο ένα στίγμα πώς θα κινηθεί η Κρανούλα. Γιατί αύριο δεν ξέρουμε και τι μας ξημερώνει, έτσι. Ναι, σίγουρα. Σαν χώρα γενικά. Αυτό είναι μια γενικότερη συζήτηση. Τώρα, όσον αφορά τη Δόξα, καταρχήν γνωρίζετε πότε θα ξεκινήσει το πρωτάθλημα? Καταρχήν έχουμε διδαχθεί γενικά, επειδή είναι φέτος η τέταρτη χρονιά μας, έχουμε διδαχθεί ακριβώς πώς πηγαίνει η κατηγορία. Αν πάρουμε την περσινή περίοδο που είχαν 5 μήνες προετοιμασίας, φέτος τα δεδομένα στην ομάδα αλλάξαν, γιατί ότι κάναμε έναν προγραμματισμό ο οποίος ήταν πάρα πολύ αργούς, σε πάρα πολύ αργούς ρυθμούς. Γι' αυτό βέβαια και Κύριε Κασί, αν έχετε λίγο την καλοσύνη, λίγο πιο δυνατά, γιατί δεν ακούγεστε πολύ καλά. Γνωρίζοντας βέβαια τα προηγούμενα χρόνια τα προβλήματα τα οποία ακριβώς συνέβαινε στην κατηγορία, ξεκινήσαμε και εμείς φέτος να κάνουμε την προετοιμασία. Είχαμε σκοπό, ακούστηκαν πάρα πολλά για την ομάδα, ότι αν θα κατέβει, αν δεν θα κατέβει και το ένα και το άλλο. Επειδή έγινε μια εκδοτική ανακατάταξη με τον προηγούμενο πρόεδρο λόγω βουλευτικού αξιώματος. Λόγω ασυμβίβαστου, ναι. Το ασυμβίβαστο να ασχοληθεί. Ακουστήκανε πάρα πολλά πράγματα και το βασικότερο από όλα, αυτή την ομάδα την είχαν ξεγράψει, έτσι. Απλώς εμείς από τη δική μας πλευρά, ο στόχος μας ήταν και του είχαμε διατυπωθεί παντού ότι θα ξεκινήσουμε πάρα πολύ αργά, πάντα παραδειγματιζόμενοι από τα προηγούμενα χρόνια, και έτσι ξεκινήσαμε. Και προσπαθήσαμε να φτιάξουμε ένα αξιόμαχο ώστε και όπως φαίνεται ώστε θα είναι πάρα πολύ καλό, και πιστεύω ότι θα ανταποκριθούμε και στη διάρκεια του πρωταθλήματος κάτω από καλές συνθήκες για την ομάδα μας και γενικά για το ποδόσφαιρο. Και μάλιστα είστε από τις πρώτες ομάδες οι οποίες πήραν αδειοδότηση, κατέθεσαν πλήρη φάκελο. Αυτό μας τιμά. Αυτό μας τιμά, είναι γεγονός ότι υπάρχουν Football League 18 ομάδες και άλλες 28 στη Football League του. Από τις 46 ομάδες που είναι αλληλεγγύες, 9 και μέσα στις 9 είμαστε και εμείς
Αυτό μας τιμάει. Είναι ότι προσπαθούμε με τον δυνατό τρόπο να είμαστε απέναντι στις υποχρεώσεις που υπάρχουν με τον πάρα πολύ φερέγγι. Αυτό είναι που μας τιμάει. Από εκεί πέρα πιστεύω ότι και άλλες ομάδες θα βρουν την λύση, γιατί δεν είναι και διαφορετικά. Δεν μπορεί να δείξει και στο πρωτάθλημα σε δύο κατηγορίες. Και πιστεύω ότι η πολιτεία πρέπει και αυτή από τη δική της πλευρά να κοιτάξει το θέμα. Ξεκινάμε και κάνουμε ποδόσφαιρο ή ας σταματήσουμε και να ασχοληθούμε όλοι με τις δουλειές μας. Σωστό. Για να μπορέσουμε να επιβιώσουμε. Έχουν γίνει πάντα. Και το πρόβλημα δεν είναι μόνο στις επικοινωνίες κατηγορίες, δεν υπάρχει από την Super League. Αυτό είπα πριν. Βέβαια. Η Super League έχει άλλα έσοδα με τις τηλεοπτικές πλατφόρμες και αυτά. Και αν εφαρμόζονταν εκεί οι νόμοι, δεν θα έπρεπε μισές ομάδες να παίζουν στη Super League και να ξεκινήσει το πρωτάθλημα γενικότερα. Και τώρα που ξεκίνησε, βέβαια, δεν ξέρουμε αν αντέξουν οι πολλές ομάδες. Δεν ξέρουμε αν θα αντέξουν, βέβαια. Απλώς είχα πει και από πέρσι ότι με τα περσινά γεγονότα και με αυτά που συνέβαιναν από άλλα γεγονότα, βέβαια, χωρίς βέβαια να είναι και τόσο έντονη η οικονομική κρίση, έπρεπε ήδη από τότε να δρομολογηθούν οι καταστάσεις αυτές, ώστε να μείνουν οι πάρα πολύ υγιείς ομάδες στις αυτές τις κατηγορίες και να είναι πιο ανταγωνιστικό το ποδόσφαιρο. Απλώς τα πράγματα φέτος θα είναι πάρα πολύ δύσκολα, γιατί προσθέθηκε μέσα από τα προβλήματα που έπαιρναν στο ποδόσφαιρο, προσθέθηκε αυτή η οικονομική κρίση και η βάση της κρίσης αυτής κινούνται όλες οι ομάδες πλέον. Έχετε πάντως κάνει αρκετές μεταγραφές, έχετε κάνει ήδη αρκετές, θα τις έλεγα, μεταγραφές στον αριθμό, και πήρατε και παίχτες δανεικούς από τον ΠΑΣ Γιάννα, κάτι το οποίο τουλάχιστον μου επιτρέπει να συμπεράνω ότι οι σχέσεις με την ΠΑΣ Γιάννα είναι αρκετά καλή, οι σχέσεις σας αυτή την περίοδο, έτσι δεν είναι? Οι σχέσεις μας είναι σίγουρα πολύ καλή. Αυτούς τους παίκτες που ο προπονητής τους ζήτησε, κάναμε μια κουβέντα με τον ΠΑΣ Γιάννα, οι οποίοι ήταν θετικοί, δεν μας αρνήθηκαν εντελώς τίποτα. Και πάνω σε αυτό θα ήθελα να τονίσω ότι δεν πάβει το νόμο να είναι ομάδα της πόλης. Και αυτή η ομάδα θέλει τη στήριξη και τη μεγάλη ομάδα του ΠΑΣ Γιάννα. Ναι. Και μην ξεχνάμε ότι από αυτήν την ιστορία του ΠΑΣ Γιάννα έχει τα κέρδη. Παράδειγμα, ο ποδοσφαιριστής Γιάκος στην κανόνα που ήρθε βοηθήθηκε με τον καλύτερο δυνατό τρόπο και αυτή τη στιγμή θα αποτελέσει μια από τις καλύτερες μονάδες που πιστεύω στον ΠΑΣ Γιάννα. Σωστό. Γιατί αυτοί οι ποδοσφαιριστές πάντα που ήταν τώρα στην κανόνα και μπορούν να έρθουν και άλλοι, να μην έρθουν στην κανόνα να πάρουν τα παιχνίδια τους, να βοηθηθούν και την κανόνα να βοηθήσουν, αλλά και ο ΠΑΣ Γιάννα σε αυτούς τους δύσκολους καιρούς να βρει και αυτός τις λύσεις τις οποίες χρειάζεται σαν ομάδα. Έτσι ακριβώς είναι. Τώρα όσον αφορά τα εισιτήρια διαρκείας, υπάρχει καθόλου ανταπόκριση από τον κόσμο εκεί του χωριού? Τώρα ξεκινήσαμε και τις υπογραφές μας, ξεκινήσαμε και τα διαρκείας. Οι τιμές του γύρω είναι ακριβώς 100 ευρώ. Δύσκολα βέβαια τα πράγματα για όλα, αλλά δεν μπορούμε να το βάλουμε και λιγότερο να υπάρχουν γύρω στους 15 αγώνες. Έτσι θα έρχονται γύρω στα 7,5 ευρώ που είναι ο αγώνας. Πρέπει, εντάξει, όποιος θέλει, ας πάρει το διαρκείας, να μας βοηθήσει την δύσκολη περίοδο. Δηλαδή μιλάμε πάντα όταν ξεκινάμε αυτόν τον καιρό προετοιμασίες, οτιδήποτε ξεκινάμε, το μόνο που έχεις είναι έξοδα χωρίς έσοδα και το μόνο που είναι έτσι είναι από τα διαρκείας. Αλλά δεν μπορείς να επιβάλλεις και σε κανέναν σε αυτούς τους δύσκολους καιρούς να πάρει το διαρκείας. Αν δεν πάρει το διαρκείας, θα σπουδαθείς στον αγώνα, θα κόψεις το εισιτηριάκι του και θα είναι μια πάλι που θα είναι. Απλώς σε εμάς μας δίνουν για αυτή τη στιγμή, τη χρονική στιγμή, κάποια ανάσταση, θα θέλω να πω. Αλλά δεν μπορούμε όμως να επιβάλλουμε και σε κανέναν που τα πράγματα είναι πάρα πολύ δύσκολα πλέον. Καλά, προφανώς. Γιατί δεν είναι θα πλούσιοι με το διαρκείας. Σήμερα οι διαρκείες πλήρωνε τις εφορίες, αύριο θέλει να πληρώσει το ρεύμα, είναι και αυτά τα προβλήματα που αντιμετωπίζουμε. Προφανώς. Ο άλλος δεν έχει, αυτή τη στιγμή βλέπουμε και επειδή όλοι κινούμαστε στους χώρους που κινούμαστε και στους χώρους βλέπουμε ότι ο καθένας ψάχνει τώρα τα σκουπί για να όλοι φαγητό έτσι. Έχουμε φτάσει στα άκρα. Και στις ομάδες θα κοιτάξουμε τώρα. Ωραία. Κύριε Κασέ, ευχαριστούμε πολύ. Εύχομαι να συνεχιστεί απρόσκοπτα η προετοιμασία και καλή επιτυχία στο νέο πρωτάθλημα της Football League 2. Να είστε καλά. Εμείς θα κάνουμε την προσπάθειά μας. Βλέπουμε τα δεδομένα μας πώς εξελίσσεται σήμερα που ξεκίνησε και η προετοιμασία και ό,τι έχει να γίνει θα γίνει για όλες τις ομάδες, πιστεύω. Ωραία. Ευχαριστούμε πολύ γιατί δεν έχουμε κι άλλο χρόνο. Και πιστεύω να είναι... Πρέπει να πάμε σε διαφημιστικό. Να είναι θετικά για όλες τις ομάδες. Έγινε. Καλό απόγευμα. Επίσης. Λοιπόν, εμείς θα πάμε τώρα σε ένα απαραίτητο διαφημιστικό διάλειμμα και θα επανέλθουμε σε λίγα λεπτά. Μείνετε εδώ μαζί μας συντονισμένοι στο
Γιάννενα. Η πόλη που βρίσκεται κάτω από τους μεγαλύτερους ορεινούς όγκους και διαπρέπει στην τέχνη, το εμπόριο και τα γράμματα, είναι έτοιμη να φιλοξενήσει με πλούσια ιστορία, παράδοση και πολλές εκδρομές όλους τους επισκέπτες της. Στην είσοδο της πόλεως 1500 μέτρα από το κέντρο κοντά στο Πανεπιστήμιο και το Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο βρίσκεται το Suites Hotel Apartments του Τέλη Κρικόνη, συμβάλλοντας καθημερινά στην πραγματική φιλοξενία όλων εσάς που θέλετε να επισκεφτείτε την πόλη μας, παρέχοντας υπηρεσίες ποιότητας με πολύ λογικές τιμές. Κρατήσεις στα τηλέφωνα 26 51 0 44 633 και 44 634. Φαξ 26 51 0 45 437. Πληροφορίες στο www.krikonis-hotel.gr. Ζάχαρη. Βοηθά στην καλύτερη συγκέντρωση και την καταπολέμηση του άγχους. Μετά από ένα γλυκό, είστε πάλι έτοιμοι για δράση. Κάντε μια στάση στο πρώτο ζαχαροπλαστείο νούσιας που θα συναντήσετε και απολαύστε το. Σκέτη απόλαυση. Ζαχαροπλαστεία νούσιας. Η διαφορά στα γλυκά. Κατάστημα εποχιακών ειδών Joker. Είδη οικιακής και καθημερινής χρήσης. Τα πάντα για το σπίτι στις καλύτερες τιμές. Joker, το αγαπημένο κατάστημα μικρών και μεγάλων στην Παύλου Μελά 7, περιοχή Ίκα. Κατάστημα εποχιακών ειδών Joker. Ο κόσμος κάθε εποχής. Αληθινή ραδιοφωνική εμπειρία. What you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, bad boys. What you gonna do? What you gonna do when they come for you? When you were 8 and you had bad traits, you go to school and learn the golden rule. So why are you acting like a bloody fool? If you get hot, then you must get cool. Bad boys, bad boys. What you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, bad boys. What you gonna do? What you gonna do when they come for you? You chuck it on that one, you chuck it on this one, you chuck it on your mother and you chuck it on your father, you chuck it on your brother and you chuck it on your sister, you chuck it on that one and you chuck it on me. Bad boys, bad boys. What you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, bad boys. What you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, bad boys. What you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, bad boys. What you gonna do? What you gonna do when they come for you? Nobody now give you no break. Police now give you no break. That old soldier man I give you no break. Not even your agent now give you no breaks. Well, hey, bad boys, bad boys. What you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, bad boys. What you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, bad boys. What you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, bad boys. Λοιπόν, εδώ είμαστε, τα κακά παιδιά του Studio E, μαζί σας. Νίκος Κούμπος και Θήμιος Μάντζιος σήμερα στα μικρόφωνα. Ο Θανάσης Μυριούνης βρέθηκε σε ένα μάτς εκεί στο νησί του Αετού νήσου και δεν κατάφερε να επιστρέψει ακόμη, γιατί προφανώς είχαμε πολλά παραλυπόμενα. Λοιπόν, δεν ξέρω αν μέχρι το τέλος της εκπομπής έρθει να δώσει το στίγμα του, επειδή ρωτάει και ο Γιώργος, ο φίλος μας ο Γιώργος, μέσω του Facebook, που στείλαμε τον Μύρ σήμερα. Έχει πάει στο νησί, Γιώργο. Λοιπόν, να θυμίσω λίγο τους τρόπους επικοινωνίας. Να πούμε ότι μπορείτε να μπαίνετε στο www.studioe.gr και να μας στέλνετε τα μηνύματα μέσα από το live chat. Το www.studioe.gr είναι επίσημη ιστοσελίδα.
του σταθμού, όπου μπορείτε να μας ακούτε και να μας βλέπετε από εκεί, όπως μπορείτε να μας βλέπετε αν κάνετε και κλικ πάνω στο link του Studio μέσα από το site του passports.gr. Λοιπόν, επίσης μπορείτε να μας στέλνετε τα δικά σας μηνύματα στο 694 99 30 100, επαναλαμβάνω 694 99 30 100, mail μέσα από το info@studioepsilon.gr και για όσους θέλετε να επικοινωνήσετε μαζί μας 261 11 65 88 είναι τα τηλέφωνα εδώ του Studio Epsilon. Βλέπεις, αναρτήθηκε και ο διαγωνισμός στη σελίδα στο Facebook. Για πες μας λίγο, για θυμίσέ τον μάλλον στους φίλους ακροατές που δεν το έχουν ακούσει. Από σήμερα τρέχουμε ένα διαγωνισμό, ο οποίος ονομάζεται «Βλέποντας ένα ποδοσφαιρικό αγώνα με φίλους». Σε αυτό λοιπόν το διαγωνισμό όσοι συμμετέχουν μπορούν να αναρτήσουν μια φωτογραφία που έχουν τραβήξει παρακολουθώντας είτε ένα ποδοσφαιρικό αγώνα με φίλους, είτε σε κάποιο γήπεδο, σε κάποια κερκίδα έχουν τραβήξει τη φωτογραφία, είτε σε κάποιο μαγαζί παρακολουθώντας καφετέρια, ας πούμε. Πρέπει οπωσδήποτε να βλέπουν αγώνα εκείνη την ώρα. Βέβαια. Αυτή είναι η μαγεία. Ναι, μισό λεπτό. Να τους τραβήξει, δηλαδή να έχουν μια φωτογραφία που παρακολουθούν ένα. Πρέπει να αποδεικνύεται ότι κάπως βλέπουν τον αγώνα. Αυτό, ωραία. Οποιονδήποτε αγώνα, έτσι. Ωραία. Και την αναρτούν, να ακολουθούν τη διαδικασία το οποίο τους ορίζει η σελίδα. Αναρτούν τη φωτογραφία και η φωτογραφία με τα περισσότερα like στις 30 Σεπτεμβρίου θα κερδίσει μια φωτογραφική μηχανή Nikon. Ωραία. Dust in the wind. All they are is dust in the wind. Same old song. Just a drop of water in an endless sea. All we do crumbles to the ground, though we refuse to see. Dust in the wind. All we are is dust in the wind. Λοιπόν, ξέρεις, έβλεπα Θήμιο ένα θεματάκι που λέει ποιοι παίχτες έχουν μείνει στην ανεργία. Και μου έχει κάνει τρομακτική εντύπωση. Μιλάμε για παίχτες με βαριά ονόματα, παίχτες οι οποίοι δεν θα φανταζόταν κανείς πέρυσι τέτοια εποχή ότι θα μπορούσαν του χρόνου να μην έχουν ομάδα. Παίχτες που ακόμη είναι διεθνείς και παίξαν και στο πρόσφατο ευρωπαϊκό πρωτάθλημα με την εθνική ομάδα. Είναι άνεργοι. Ναι, είναι άνεργοι. Όπως ο Γιώργος Καραγκούνης. Σήμερα διάβαζα ότι είναι κοντά στον Όφη. Ναι, έτσι λένε τα ρεπορτάζ, δεν ξέρω αν τελικά πάει και εγώ δεν το πολύ πιστεύω. Τέλος πάντων, μπορεί κιόλας. Δηλαδή, έτσι να πούμε ενδεικτικά μερικά ονόματα ποδοσφαιριστών οι οποίοι είναι άνεργοι είναι πραγματικά άξιο αναφοράς. Καραγκούνης, ο Σαριέγγι που μέχρι πέρυσι αγωνιζόταν στον Παναθηναϊκό, ο Βλαντανίδετς με αρκετά έτσι, μεγάλη καριέρα σε ΑΕΚ και ΠΑΟΚ, ο Μάχο, εντάξει, αυτός είχε και ένα τραυματισμό ένα χρόνο, ήταν τερματοφύλακας ο Αυστριακός, ήταν εκτός γηπέδων, ο Χαλκιάς, ο οποίος το καλοκαίρι κρέμασε από τα ταγάνια του όσον αφορά το κομμάτι εθνική ομάδα, είπε αποσύρεται, αλλά ήθελε να παίξει ένα χρόνο τουλάχιστον ακόμη, έτσι είχε δηλώσει, δεν βρήκε ομάδα. Ο Βάντερσον, ο μέχρι πρώτος παίκτης του ΠΑΣ, ο οποίος φαινόταν το καλοκαίρι να βρίσκεται μεταξύ Λεβαδιακού, Ξάνθης και Ανόρθωσης, δεν πήγε πουθενά, τελικά έμεινε ελεύθερος από τον ΠΑΣ και δεν βρήκε την επόμενη ποδοσφαιρική του στέγη. Είναι στη Βραζιλία από ό,τι βλέπω στο Facebook. Είναι Βραζιλία, ίσως αναζητάει και ομάδα. Βέβαια, να πούμε ότι έχουν τη δυνατότητα οι ελεύθεροι ποδοσφαιριστές να βρουν ομάδα όσον αφορά τουλάχιστον το ελληνικό πρωτάθλημα μέχρι τις 14 του Σεπτέμβρη. Ο Σιφάκης, που υποτίθεται ότι μίλαγε με τον ΠΑΟΚ ενώ είχε και προτάσεις από το εξωτερικό, από Σέλτικ, από Βερόνα και Εύω, δεν τα κατάφερε τελικά, δεν βρήκε ομάδα, δεν συνέχισε κάπου και είναι ελεύθερος αυτή τη στιγμή. Αν μέχρι τις 14 Σεπτεμβρίου δεν βρούνε, πάνε τον Ιανουάριο μετά αυτοί. Τώρα μετά μένουν σε κατάσταση αγωνιστικής απραξίας 6 μήνες και πάνε τον Γενάρη. Να σε φανταστείς, ο Σιφάκης κάνει και προπονήσεις με τον Πανιόνιο για να βρίσκεται σε ετοιμότητα. Και άλλοι παίκτες, Μιχαηλίδης, Καλατζής, Μαϊστόροβιτς που έχει περάσει από εδώ και Πανιόνιο και παλιότερα και Κέρκυρα πέρυσι, ο Γκαλίνοβιτς, ο Χαριστέας, ο Τριποτσέρης, ο Γιάννης ο Μανατίδης. Γενικώς υπάρχουν πάρα πολλοί παίκτες οι οποίοι δεν έχουν βρει ομάδα. Σήμερα διάβαζα για παράδειγμα ότι ο Γκου Τζόνσον που πέρυσι έπαιζε στην ΑΕΚ, όσο έπαιξε γιατί είχε υπάρχει ενθουσιαστής, δεν έπαιξε σχεδόν καθόλου, πήγε σε μια ομάδα εκεί στην Αμερική, στο Σιάτλ.
Αμερικανικό πρωτάθλημα. Αλλά υπάρχουν βαριά ονόματα, το πιο βαριά είναι του Καραγκούνη για παράδειγμα, του Χαλκιά, του Σιφάκη και του Ήβιτς. Έχουν μείνει χωρίς ομάδα. Αυτό δείχνει ότι ή αυτοί πρέπει να ρίξουν τις απαιτήσεις τους για να βρουν ομάδα, γιατί τα δεδομένα, τα νέα οικονομικά δεδομένα δεν επιτρέπουν υπερβάσεις από κανένα σύλλογο, ή αν επιμείνουν σε αυτές τις απαιτήσεις δεν θα βρουν κιόλας. Ξύλωσες τα κουμπάκια? Τα ξύλωσα όλα. Λοιπόν, πολύ άνεργη Θημιό. Τι έχεις να πεις από αυτού? Από αυτού έχω να πω ότι αυτό το οποίο θα ακολουθήσει ακόμα θα είναι ακόμα χειρότερο. Αυτό είναι μόνο η αρχή, έτσι. Λες, ναι. Άρα τι να περιμένουμε? Μιλάμε μετά για πλήρη απαξίωση. Πάμε προς την πλήρη απαξίωση. Θυμάσαι μετά το Χέιζελ που η Αγγλία η ίδια, η Θάτσερ είχε απαγορεύσει για 5-6 χρόνια να βγαίνουν οι ευρωπαϊκές ομάδες, οι αγγλικές μέσα στην Ευρώπη. Ναι, και τους τα μηδένισε όλα και ξαναξεκίνησαν την αρχή. Ναι, καλά έκανε όμως, άμα με ρωτάς την άποψή μου. Και εγώ θα έλεγα ότι κάτι τέτοιο πρέπει να γίνει και εδώ. Ναι, για να μην. Η αλήθεια είναι και που βγαίνουν τώρα δεν καταλαβαίνουμε για τίποτα, αλλά δηλαδή δεν έχει κανένα φοβερό όφελος. Είναι στην τσέπη των ομάδων, φαίνεται το όφελος, στην τσέπη των πρόεδρων, αλλά εσύ λες ότι κοίταξε κανονικά, αν γίνει κάτι τέτοιο, εσύ λες να αποκλειστεί και η εθνική ομάδα από τις διοργανώσεις για όλες οι ομάδες, γιατί νομίζω και η εθνική Αγγλίας τότε δεν είχε παίξει. Δεν το θυμάμαι αυτό καλά, αλλά λες για τους συλλόγους τώρα. Για τους συλλόγους, ναι. Ναι, να υπάρχει μια τέτοια απόφαση. Για να ξεκινήσει να γίνει παρθενογένεση. Παρθενογένεση. Όταν βλέπεις ότι κάθε μέρα σκάει και ένα διαφορετικό σκάνδαλο, μία με τους διαιτητές, μία με τις ομάδες, μία με τον ορισμό διαιτητών και τις καταγγελίες που υπάρχουν αυτή τη στιγμή για τις επιτροπές ορισμού των διαιτητών. Τώρα που είπες διαιτητές, ξέρεις, ο Παναθηναϊκός με τον Ολυμπιακό συνεχίζουν να διασταυρώνουν τα ξέφη τους. Είχαμε δηλώσει Σάββα Θεοδωρίδη του Παναθηναϊκού τρομοκρατεί τους διαιτητές. Αντέδρασε ο Βασίλης Κωνσταντίνου του Παναθηναϊκού. Είπε ότι έχει θράσει ο Θεοδωρίδης. Ξέρεις, τώρα αυτό το γαϊτανάκι δηλώσεων. Εντάξει, εγώ τώρα όσον αφορά τον Παναθηναϊκό, φαντάζομαι ότι ο κάθε λογικός άνθρωπος καταλαβαίνει ότι η ομάδα έχει αγωνιστικές αδυναμίες που χτυπάνε από μακριά. Δηλαδή, είναι ένα άλλο θεωραίο η διαιτησία. Νομίζω όμως ότι όλο και λιγότεροι είναι αυτοί οι οποίοι πείθονται από αυτό το άλοθη. Και όλο και λιγότεροι το παρακολουθούν αυτό το τραγικό. Ακριβώς.
Αυτά τα ωραία λοιπόν συμβαίνουν με το ελληνικό ποδόσφαιρο. Έτσι. Μόλις έφτασε και ο πρόεδρος του Εραστέχνη. Είναι ορεξάτος πολύ. Ναι. Ναι. Θα βγάλεις ειδήσεις δηλαδή. Πιστεύω. Άντε να σε ακούσουμε μετά. Λοιπόν, έλεγα ότι αυτά τα ωραία συμβαίνουν με το ελληνικό ποδόσφαιρο. Θα έχουμε λίγο, κάνουμε λίγο μια μικρή αποτοξίνωση αυτή τη βδομάδα. Δούμε λίγο εθνική ομάδα, να μπούμε λίγο σε διαφορετικό κλίμα. Αρχίζουν τα προγραμματικά του Παγκοσμίου Κυπέλλου. Παρασκευή και Τρίτη τα δύο παιχνίδια, αυτό δεν έχουμε και πρωτάθλημα, παραλαμβάνω, το Σαββατοκύριακο. Παρασκευή εκτός έδρας με Λετωνία, την Τρίτη με Λιθουανία. Γεια σας κύριε Μυριούνη. Εντός, έφτασε. Έχασε καράβια, έκανε. Μπορώ να σηκωθώ τώρα, έτσι. Ναι, μπορείς. Πιστεύω ότι επαξίως κάλυψε τη θέση του. Έτσι. Δεν ξέρω τι έχετε πει, θα τα δω στην κάμερα. Έχουμε κάνει τα πάντα, έχουμε πει τα πάντα, έχουμε δώσει, δίνουμε δώρα, τα πάντα δίνουμε. Κάναμε παπάδες. Που λέει. Με για το κούρεμα. Ευχαριστώ. Ελάτε κύριε Μυριούνη. Ελάτε κύριε Μυριούνη να κάνετε τώρα την αποφώνηση. Κοντεύει παρά 10 η ώρα. Λοιπόν, όπως καταλάβατε, προσήλθε στο στούντιο το έτερο κακό παιδί, ο Θανάσης Μυριούνης, ο οποίος θα μας δικαιολογήσει τώρα τον λόγο, θα μας πει μάλλον τον λόγο της καθημερινής. Ήμουν σε αγώνα του Ερασιτεχνικού. Βλέπω βέβαια απ' έξω τον πρόεδρο του Ερασιτέχνη. Ναι, τον προλογίσαμε ήδη. Ναι. Θα ήθελα να κάτσω ένα τέταρτο στον πρόεδρο του Ερασιτέχνη, να του κάνω και εγώ 2-3 ερωτήσεις. Και γιατί δεν κάθεσαι, ποιος το απαγορεύει? Όχι, θα κάτσω. Είναι κι άλλος απ' έξω. Είναι κι άλλος. Μέλος του Ερασιτέχνη. Ναι, ξέρω. Αυτός που έλεγε ότι είναι σπίτι και πρέπει να πάει στο σούπερ μάρκετ. Και ακούγαμε από μέσα, και ακούγονταν από μέσα, άλλαξε μπάλα. Μ' αρέσει να τα κάνει αυτά όμως, γιατί παίρνει σοβαρό ύφος και μπορεί να τον πιστέψει ο άλλος για λίγο. Είναι αληθοφανής λες. Ναι, είναι αληθοφανής. Τι έχουμε πει, τι έχω χάσει? Δεν έχασες πολλά, εντάξει, εδώ πέρα είχαμε και μια τηλεφωνική. Είπατε ότι βγήκε με συντριπτική διαφορά καλύτερο. Ναι. Τα είπαμε όλα αυτά, την ειδησιογραφία την καλύψαμε. Να σου πω και κάτι. Το γκολ του Ντεβισέντη δεν λες? Το γκολ του Ντεβισέντη είναι πολύ πιθανό να βγει επειδή ένα site του France Football, είναι και η εφημερίδα αν δεν κάνω λάθος. Νομίζω, τέλος πάντων, για πες. Κάνει διαγωνισμό και για το καλύτερο γκολ της εβδομάδας παγκοσμίως. Σίγουρα θα βγει. Φαντάζομαι. Όχι, δεν έχει τόσο μεγάλη διαφορά γιατί έχουν βάλει και κάτι άλλο εκεί, κάτι γκολάρες. Αλλά είναι πρώτο με 30-35% μέχρι στιγμής. Προηγείται. Εντάξει. Δεν μου λες, εντάξει, ξέρεις, είχαμε και μια τηλεφωνική συζήτηση με τον κύριο Κασί, τον πρόεδρο της Κρανούλας. Είπαμε δύο πράγματα για τη Δόξα, που πήρε αδειοδότηση, που συνεχίζει την προετοιμασία της αθόρυβα. Για πες μας τώρα, τι έγινε και στο Ερασιτεχνικό? Αν και ο ειδικός επί του Ερασιτεχνικού είναι ο κ. Καλύβας, αλλά τώρα αφού ήσουν εκεί θα μας πεις. 3-1 πήγε το παιχνίδι αυτό που πήγα εγώ, αλλά... Νησί με ποιον? Νησί με Αμπελόκηπους. Κέρδισε το νησί. Ναι. Και γιατί είχαμε ευτράπελα? Είχαμε ευτράπελα, παράπονα πολλά από τους Αμπελόκηπους για τον διαιτητή Μιχαηλίδης, φοιτητής ο διαιτητής από Καβάλα. Έκανα και ρεπορτάζ. Ναι, φοιτητής από το σύνδεσμο Καβάλας, μεταγραφή στο σύνδεσμο Υπήρου. Έχουμε και από άλλους συνδέσμους μεταγραφή, Μπράβο, ναι. Γιατί εγώ ήξερα ότι φεύγουν από εδώ και πάνε σε άλλους, αλλά δεν ήξερα ότι έρχονται και εδώ. Ναι, δεν ξέρω αν έχει περάσει ο Χρήστος στο site να δούμε λίγο τα αποτελέσματα τα υπόλοιπα. Ο κύριος Καλύβας με καλεί, αλλά δεν μπορώ να σηκώσω τώρα το τηλέφωνο. Λοιπόν, Περιστέρι, διαβάζω από τον κύριο Καλύβα. Λείπει βέβαια ένα αποτέλεσμα ακόμα. Σε αυτό το παιχνίδι που πήγα εγώ, νησί Αμπελόκηπη 3-1. Είναι ο κύριος Καλύβας. Βάλε μουσική να δούμε τι θέλει να μας πει. It's my
Λοιπόν, έχουμε Χρήστο Καλύβα στην άλλη άκρη της τηλεφωνικής γραμμής, γιατί επικοινώνησε μαζί μας και λέει ότι έχει μια είδηση της τελευταίας στιγμής από το ερασιτεχνικό. Να την πω πρώτα, κύριε Καλύβα, ένα από τα αποτελέσματα. Ναι, με ακούτε? Ναι, σε ακούμε. Καλησπέρα Νίκο, μόλις πριν από λίγο μάθαμε ότι η ομάδα της Μουσιοτήτας έκανε ένσταση κατά του κύρου του αγώνα που έπαιξε σήμερα για την πρώτη αγωνιστική στην Ανατολή με την ομάδα της Ανατολής, έναν αγώνα τον οποίο έχασε η Μουσιοτήτσα με 2-1 στο 97, και ο λόγος είναι ότι η ομάδα της Ανατολής δεν έκανε μάλλον 3 αλλαγές, και σε μία από αυτή έβγαλε μικρό ποδοσφαιριστή σε ηλικία. Πρέπει να παίζουν 3 ποδοσφαιριστές κάτω των 20 ετών στο ερασιτεχνικό πρωτάθλημα. Ο προπονητής έκανε αλλαγή, έβγαλε μικρό ποδοσφαιριστή, έβαλε μεγάλο, αγωνίστηκε για 3 λεπτά με αυτόν τον ποδοσφαιριστή, και όταν κατάλαβε το λάθος του προσπάθησε να διορθώσει την κατάσταση, όμως είχαν ήδη περάσει. Είχε γίνει αντιληπτός από τους φιλοξενούμενους. Ο ποδοσφαιριστής που δεν έπρεπε να παίζει στη συγκεκριμένη στιγμή, και γι' αυτό η Μουσιοτήτσα έκανε ένσταση και θα κερδίσει τον αγώνα στα χαρτιά. Ωραία. Λοιπόν, εντάξει, ευχαριστούμε Χρήστο. Θα τα πω τα άλλα αποτελέσματα. Χρήστο, έχουμε το Σταυράκι με τον Πάο Κόνιτσα στο αποτέλεσμα. Δεν σας ακούω. Έχουμε το αποτέλεσμα Σταυράκι Πάο Κόνιτσας. Δεν το έχουμε το αποτέλεσμα αυτό ακόμη. Έγινε. Εντάξει. Εντάξει, γεια σας. Έγινε. Καλό απόγευμα. Λοιπόν, ακούσαμε τι έγινε με τη Μουσιοτήτσα, και πέσε τώρα τα αποτελέσματα σημερινά. Αυτό που το παιχνίδι που είπε είναι ξαναβολής παιχνίδι της πρώτης αγωνιστικής. Έγινε σήμερα. Όχι, είναι παιχνίδι της Α Αεραστεχνικής που έγινε σήμερα. Εγώ θα πω τα αποτελέσματα στον πρώτο όμιλο της Β Αεραστεχνικής. Όπου είχαμε δράση αγωνιστική. Αγωνιστική δράση, τη δεύτερη αγωνιστική. Λοιπόν, Νησί Αμπελόκη Πίπα 3-1, Περιστέρι Αμφιθέα 0-0, Θύελα Ελεούσας Δαβάκης 3-0, Πρωτόπαπα Παμφρουριακός 3-0, Περίβλεπτος Ζωοδόχος 2-0, Ασβεστοχώρη Αγροτικός Αστέρας Άνω Καλαμά 1-2, Αγιά Μαρίνα Καμποχώρια 5-1, Καλπάκη Πογονάτος 1-1. Και μας λείπει αυτό το αποτέλεσμα, το οποίο μου στέλνει ο καλός μου φίλος και συνάδελφος Βαγγέλης Γυφτόπουλος. Σταυράκι Πάο Κόνιτσας 1-2. Το αποτέλεσμα αυτό θα το συμπληρώσει, θα μας ακούει και ο κύριος Καλύβας τώρα, θα το συμπληρώσει. Είχε πάει στο παιχνίδι. Βαγγέλη, έγινες και εσύ του ερασιτεχνικού? Είχε πάει ο Βαγγέλης στο Σταυράκι. Ο Βαγγέλης ο Γυφτόπουλος, ναι. Α, ωραία. Εντάξει. Λοιπόν, έχουμε το πρόγραμμα της επόμενης αγωνιστικής και όπως πολύ σωστά προβλέψαμε, το παιχνίδι του Πας Γιάννα με τον Ολυμπιακό θα γίνει το Σάββατο 15 Σεπτεμβρίου στις 7.30 ώρα το απόγευμα. Το παιχνίδι της τρίτης αγωνιστικής στα Γιάννα με αντίπαλο Πάστ με τον πρωταθλητή Ολυμπιακό. Στα υπόλοιπα παιχνίδια, να διαβάσω το πρόγραμμα εκείνης της ημέρας. Στα υπόλοιπα παιχνίδια του Σαββάτου, Λεβαδιακός Βέρειας στις 5 και 4 και Πανθρακικός Παναθηναϊκός επίσης στις 5 και 4. Γιατί το προπονητή θα είναι η Βέρεια εκεί. Ναι. Λες να είναι ο Άγγελος? Δεν ξέρω, έτσι λένε τα ρεπορτάζ. Άγγελος ή Λεμονής. Αλλά ο Άγγελος, αν δεν πάρει εντολή, δεν πάει πουθενά. Την Κυριακή, Κέρκυρα Ξάνθη στις 4. Υπάρχει και ένα παιχνίδι που θα γίνεται 4. Για να προλάβει να φύγει Ξάνθη μετά με το καράβι. Λογικά. Πάω Αστέρας Τρίπολης 6. Εκτός να την πάσει ένα και το χάσει. Πάω Αστέρας Τρίπολης 6 και 4 και Πλατανιάς Ατρόμητος στις 6 και 4 επίσης. ΑΕΚ Άρης την Κυριακή στις 8.30 και
Πανιόνιο Σόφι τη Δευτέρα ολοκληρώνει αυτό το παιχνίδι την τρίτη αγωνιστική του Super League στις 8.30 ώρα το απόγευμα. Να πούμε ότι στο Πας Γιάννη Ολυμπιακός λογικά θα προλάβει ο Ολυμπιακός να φύγει, δεν θα μείνει μετά. Θα προλάβει να φύγει, να πετάξει πίσω για Αθήνα. Δεν θα προλάβει. Ναι. Δύσκολο το κόβω. 10 δεν είναι η βραδινή πτήση. 10 ή πιο νωρίς. Νομίζω 9.30. Τέλος πάντων, εγώ φαντάζομαι ότι γι' αυτό έγινε 7.30 και δεν είναι πιο αργά, για να προλάβει να επιστρέψει με τη βραδινή πτήση. Τέλος πάντων. Γιατί μετά Κυριακή θα έχει προπόνηση. Θα γίνει 8.30. Ναι, Τρίτη. Ναι, θα γινόταν 8.30. 8.30 είναι του Σαββάτου τις πρώτες διαγωνιστικές. Γιατί μετά Τρίτη έχει αγώνα Ολυμπιακός και θα θέλει προφανώς να είναι από το Σάββατο βράδυ Αθήνα πίσω. Μην τους έχει κανένα τσάρτερ ο Μαρινάκης. Μπορεί, δεν ξέρω. Εντάξει. Ωραία. Λοιπόν, να σου πω, έγινε δηλαδή, είχαμε τίποτα πέρα από τα όρια εκεί στο νησί ή απλά περιορίστηκαν στις διαμαρτυρίες? Είχαμε λίγο αντεγκλήσεις, ρε παιδί μου. Ποιοι διαμαρτύρονται? Είναι που το λέμε. Οι αμπελόκηποι διαμαρτύρονται πιο πολύ. Όλο χτυπά τα τηλέφωνα σου. Ναι, τώρα περιμένω το φύλλο αγώνος από αυτό το παιχνίδι. Το φύλλο αγώνος? Καίει κανέναν? Καίει κανέναν? Καίει, ναι. Τσουρουφλάει? Ναι. Με τσάρτερ θα έρθει και θα φύγει ο Ολυμπιακός. Ναι. Με τα ανώνυμα μηνύματα. Αυτό σημαίνει ότι θα φύγει μετά το παιχνίδι κατευθείαν. Παίζει Τρίτη Ολυμπιακός. Γι' αυτό είδες που σου είπα ότι θα φύγει. Πρώτο παιχνίδι στο Καραϊσκάκι. Ναι. Γι' αυτό σου λέω. Κάτσε, γι' αυτό σου είπα ότι θα φύγει. Δεν γινόταν να μείνει. Τώρα εντάξει, θα χάνει χρόνο. Λοιπόν, επειδή δεν έχουμε άλλο χρόνο, θα πρέπει να κλείσουμε σιγά σιγά. Να δώσουμε εγώ θέλω να μείνω λίγο όμως. Εσύ μείνε. Εγώ θα ακούσω και εγώ θα μείνω λίγο να ακούσω. Απλά θα δώσουμε τη σκητάλη στον Θήμιο το Μάτζιο, ο οποίος ακολουθεί την εκπομπή. Καλό ξεκινήμα κιόλας. Πρώτη εκπομπή δεν είναι? Ναι. Πήρε το βάθμιο να το πληρώσει εδώ μαζί μου όμως. Α, ναι, στην κονσόλα εδώ. Έτσι. Λοιπόν, Behind the Brand είναι η εκπομπή του Θήμιο. Σωστό, ωραίο όνομα. Αμερικανιά, ξέρεις. Καλό είναι αυτό. Λοιπόν. Εσύ είσαι bad boy. Ναι, ρε παιδί μου, μου το εξηγούσε. Έπαιξε σήμερα. Μια χαρά όλα. Μου το εξηγούσε πριν, γι' αυτό το λέω τώρα ότι είναι Αμερικανιά. Μου εξηγούσε τι σημαίνει και τι κάνει εκεί αυτός που κάνει την αντίστοιχη εκπομπή. Έγινε. Λοιπόν, με Χρήστο Τσάγκα, πρόεδρο της Τέχνη Πας, καλεσμένο από εμάς. Καλό βράδυ. Τα κακά παιδιά. Θα ξαναπούμε πότε? Παρασκευή και οι δύο. 7 η ώρα το απόγευμα. Ακριβώς. Γεια σας, μέχρι τότε να είστε καλά. Να είστε καλά. Γιάννενα, η πόλη που βρίσκεται κάτω από τους μεγαλύτερους